παίξει. Για δες με τι ταχύτητα περνάει το 26. Η πόλη γρήγορα άδειασε, έφυγαν και οι γειτόνοι. Κι από τον ήλιο τον καυτό κανένας δεν γλιτώνει. Ψάχνω βατραχοπέδιλα, σε email απαντάω. Ναι, μάλιστα το έκανα, λέω καθώς βουτάω. Μα κάτι βλέπω στο βυθό, το ψάρι είναι πουά. Πιάστε τον λαγοκέφαλος, θα βγάλουμε λεφτά. Τα δίχτυα απ' την αποχή έκοψε άδικα η χαρά μου. Ομπρέλα θέλω στο ποτό, στα πόδια κόκκουσα μου. Από μπρατσάκια έως τζετσκι η όρεξη μετράει. Και δεν φοβάμαι τίποτα, έχω KI. Το ρώτησα αν έφυγα και πότε θα γυρίσω. Το κινητό να αφήσω, διέταξε να μην κοιτάξω πίσω. Έτσι κι εμείς το ακούσαμε να πράξετε ομοίως. Χαλάρωση και αντιλιακό, ο θερινός σας βίος. Στη